Καταγνώρισες. Ναι, γνωριστήκαμε από ότι ήρθαν οι άνθρωποι. Είναι εξαιρετικοί Γερμανικά οι άνθρωποι. Γερμανικά μιλούσατε. Ο μπαμπάς είναι λίγο σκληρός, είναι Κροάτης. Ναι. Και είναι λίγο κροατικής, έτσι, ξέρεις. Δηλαδή. Τι να σου πω τώρα, άστο. Α, μη σου πω καλύτερα. Πες λοιπόν, κάτι. Από εδώ, κάτσε μπροστά. Μπροστά. Κάτσε να μας πει, είναι σημαντικό. Δεν περίμενα να μην ψέματα. Η πεθερά, κάτσε. Έρχεται ο πεθερός του. Τον βλέπει και λέει στην κόρη του ο άνθρωπος. Αποβαγούμ του τάξουλια. Ich bin mich um. Μόλις τον είδε. Ναι, αυτό δηλαδή. Γιατί μου το κάνεις αυτό, αυτοκτονήσω. Ναι. Και. Η μαμά, η πεθερά. Τέτοια η μαμά της Ιβώνης είναι ένα γλυκίδατο πλάσμα, μια τρομερή, έτσι, πώς είναι η Φόφη, έτσι, ένα πράγμα, έτσι, λίγο στρογγυλούλα, ζουμπουρούλα. Είναι τρόπο, έτσι, με κόκκινα μαγουλάκια. Παιδιά, πρέπει να δείξουμε τη Φόφη κάποια στιγμή. Δηλαδή. Εντάξει, θα τη δείξουμε κάποια στιγμή. Έτσι. Λοιπόν, ένα τέτοιο πλάσμα είναι. Και έχει και δύο εξαιρετικά αδέρφια. Μια αδερφή, την Κατερίνα, και έναν αδερφό που. Ο αδερφός, μήπως ήρθε λίγο πιο τσαμπουκαλεμένος να σου πει τίποτα. Όχι. Με τον αδερφό δεν έχουμε γνωριστεί ακόμα, γιατί. Είναι λίγο πιο έτσι στον κόσμο του. Του αρέσουν, έχει φίδια, καμιά 35 φίδια στο σπίτι. Είναι λίγο πιο εξωγήινος ο αδερφός. Άρα πες μου για τον πεθερό, δηλαδή. Την ακούς μόλις το βλέπεις. Κοίταξε, ο πεθερός, σου λέω, είναι. Δεν είναι. Είναι από την παλιά σχολή. Την έχεις ακούσει καλά. Την έχεις χάσει τα λόγια. Τι να σου πω. Απλά κάποια στιγμή, ρε παιδί μου. Τίποτα, ρε παιδί μου. Απλά μου έχει πει η Βόνη κάποια μια ιστορία ότι. Ένα του έκανε κάποια στιγμή το δάχτυλο έτσι και τον κυνήγησε 150 χιλιόμετρα και τον έσπασε το ξύλο στον δρόμο. Κατάλαβα. Δεν χωράει μαγκέ. Κτίνο δηλαδή έτσι. Είναι έτσι άντρα, ωραίο, βαρβάτο. Να σου πω, γερμανικά μιλάτε. Ό,τι βρούμε. Ό,τι φέρει η κουβέντα. Ναι, ρε παιδί. Η γλώσσα που μιλάει. Γιατί γερμανικά. Η Βόνη μιλάει επτέστω. Όχι, γερμανικά. Καλό αυτό. Ότι μιλάω γερμανικά. Εγώ εσύ ξέρει, μιλά πάρα πολύ καλά γερμανικά. Σπέξτε το 8 έτσι. Γεια. Από εμπειρία. Δηλαδή, εσύ πώς το είπες ότι αγαπάω. Αν είμαι εγώ πεθερός και θες να πεις, εγώ την αγαπάω την κόρη σου, θα την κάνω πολύ ευτυχισμένη και να είσαι σίγουρος εκεί που μένεις ότι όλα θα πάνε καλά. Κάτσε τώρα, εντάξει. Αυτό όλο. Ναι, ρε φίλε, γιατί έχεις πρόβλημα που μιλάς απ' τέσσερις γερμανικά. Λοιπόν, οκ. Ναι.